Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κώστας, όσοι δεν με ξέρετε τουλάχιστον. Σήμερα θα σας δείξω πράγματα που μπορεί να κάνετε με το κινητό. Εδώ πέρα έχω ένα κινητό, το δικό μου, ένα Xiaomi Redmi 12 Pro DS, καινούριο. Ωραία. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποια πράγματα που μπορείτε και εσείς να κάνετε στο κινητό. Παράδειγμα αυτό, το κάνετε έτσι και να ανοίγει η ώρα ή να το πατάτε 2 φορές και να ανοίγει έτσι. Αρχικά πάμε να δείξω πώς την έχω κάνει έτσι την ώρα. Ωραία. Μισό. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα το κινητό, μπαίνουμε εδώ, θα βάλω κωδικό. Οκ. Λοιπόν, από ό,τι είδαμε, το κάνει αυτό. Μας βάζει εδώ, οκ. Κάνετε αυτό, εδώ, δείχνει την ώρα, εδώ πέρα. Μπορείς να το κάνεις έτσι όπως το έχω εγώ και να πατήσεις εφαρμογή. Θα το έχεις. Και έτσι με αυτή εδώ πέρα το σύστημα μπορείς να το κάνεις έτσι και να ανοίξει η ώρα ή έτσι. Έτσι. Ωραία. Πάμε να δείξω τώρα πως με 2 δαχτυλιές μπορούμε να το ανοίξουμε το κινητό χωρίς τίποτα. Αρχικά μπαίνουμε στις ρυθμίσεις. Εδώ. Ωραία. Θα πατήσουμε οθόνη κλειδώματος. Εδώ που λέει οθόνη κλειδώματος. Και εδώ πέρα που λέει πατήστε 2 φορές κλπ. Ενεργοποιήστε το για να πάει στο μπλε. Ωραία. Αυτό ήταν το βιντεάκι. 2,5 λεπτά ξέρω εγώ. Άμα θέλετε κι άλλο τέτοιο ή ναι, θα μου γράψετε στα σχόλια, θα τα έχω ανοιχτά. Καλή συνέχεια, like, subscribe. Τα λέμε.